σας, ονομάζομαι Σπύρος Χονδρογιάννης, φοιτός στο City Unity College και σήμερα θα σας παρουσιάσω το Porsche Cayenne Turbo S. Το έχω διαλέξει σαν προϊόν για την εργασία της κυρίας Ψώνη, διεθνές πωλήσεις και διαπραγματεύσεις. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, καθώς η ονομασία του Hybrid, είναι υβριδικό. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχουμε ένα θερμικό κινητήρα 8κύλινδρο 4.000 κυβικών και έναν ηλεκτροκινητήρα. Αυτοί οι δύο μαζί παράγουν 680 άλογα συνδυαστική ισχύ με τρομακτικές επιδόσεις 0-100 σε 3,8 δευτερόλεπτα και τελική ταχύτητα άνω των 300 χιλιόμετρων. Το αυτοκίνητο αυτό είναι κατάλληλο και για καθημερινή χρήση μέσα στην πόλη, καθώς κινείται αμιγώς ηλεκτρικά, εξασφαλίζοντας μεγάλη αυτονομία 50-60 χιλιόμετρα αναλόγως το πώς οδηγεί ο καθένας, σε πλήρη ηλεκτρική λειτουργία. Το αυτοκίνητο αυτό εφοδιάζεται με τροχούς 22 ιντσών μαζί με κεραμικά φρένα. Αυτό σημαίνει ότι έχετε απόλυτη ασφάλεια σε κάθε φρενάρισμα. Το αυτοκίνητο αυτό συνδυάζει κομψότητα, ταχύτητα και ασφάλεια, όλα σε ένα. Όπως μπορείτε να δείτε, το εσωτερικό του είναι πολυτελέστατο, έχει δερμάτινο σαλόνι, έχει πολυλειτουργικό τιμόνι και φυσικά όλα τα συστήματα ασφαλείας. Η αλήθεια είναι ότι, όπως λέμε και στην αργό, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Άλλο να τα λέμε στα χαρτιά, άλλο να το λέμε σε ένα βιντεάκι, αλλά άλλο όταν κάθεσαι στο κάθισμα μιας Porsche Cayenne Turbo S Hybrid. Το αίσθημα που σου προκαλεί αυτό το αυτοκίνητο είναι πραγματικά εξωπραγματικό. Νομίζεις ότι είσαι σε ένα supercar, αλλά είσαι σε ένα υπερυψωμένο αυτοκίνητο πόλης, το οποίο τα συνδυάζει όλα πραγματικά. Το μοναδικό μειονέκτημα αυτού του αυτοκινήτου είναι η τιμή του, η οποία ξεκινάει από τις 222.000 ευρώ. Όπως καταλαβαίνετε, το αυτοκίνητο απευθύνεται σε ένα πολύ μικρό ποσοστό της κοινωνίας. Ήμουν ο Σπύρος Χονδρογιάννης και αυτή ήταν η παρουσίασή μου για το Porsche Cayenne Turbo S Hybrid.